Μακαρονάδα αλιόλιο, μια από τις πιο κλασικές ιταλικές μακαρονάδες. Τι σημαίνει αλιόλιο? Σημαίνει μακαρονάδα με ελαιόλαδο, όλιο και άλιο που είναι το σκόρδο. Δηλαδή από αυτές τις μακαρονάδες που αγαπάμε, γιατί γυρνάς στο σπίτι πεινασμένος, σε 20 λεπτά τρως και μάλιστα πάρα πολύ υγιεινά. Αντίθετα, αν παραγγείλεις delivery, θα κάνει τουλάχιστον 40 λεπτά, μισή ώρα, μία ώρα να στα φέρουν. Πώς γίνεται λοιπόν η βέρα Ιταλιάνα μακαρονάδα, βέρα Ελληνίδα και μάλιστα πιλιορίτισσα? Τι θα κάνουμε? Βάζουμε εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, το οποίο γίνεται μάλιστα στο Προμήρι, στο χωριό μου, ένα υπέροχο ελαιόλαδο. Κόβεις βασιλικό από τη γλάστρα, πιπερίτσες επίσης από τη γλάστρα, λεμόνι από τη λεμονιά, σκόρδο, τυρί, ό,τι θες. Αν θες μπορείς να το αποφύγεις, το τυρί είναι παντενόστιμη και σκέτη. Μακαρόνια, ό,τι μακαρόνια αγαπάει ο καθένας. Πάμε να την κάνουμε. Λοιπόν, τα αφήνουμε να βράσουν. Λοιπόν, έχουμε βάλει τα μακαρόνια και βράζουν. Είναι σχεδόν έτοιμα τα μακαρόνια. Δεν θα τα στραγγίσω, μεγάλη ευκολία αυτό, και θα αρχίσω να κάνω τη μακαρονάδα. Τι θέλει αυτή η σάλτσα? Μπόλικο ελαιόλαδο. Δεν έχουμε άλλο υλικό, μην τρομάξετε, οπότε το λάδι μας είναι το βασικό υλικό. Μέσα στο λάδι τώρα, το οποίο ζεσταίνεται, θα ρίξουμε το σκόρδο, ψιλοκομμένο. Μεγάλη προσοχή σε αυτό το σημείο. Δεν θέλουμε να τηγανιστεί το σκόρδο, θέλουμε απλώς να μαλακώσει για να χάσει αυτή την αψάδα που έχει και το έντονο άρωμα και να μην μυρίζει όταν θα το φάμε, φυσικά. Τώρα, σε αυτό το στάδιο βάζουμε και λίγη καυτερή πιπεριά, όσοι θέλει ο καθένας και όσοι αντέχει. Μία μικρή καυτερή πιπεριά νομίζω ότι είναι για όλα τα γούστα. Άμα θες και παραπάνω, βάζεις και παραπάνω. Αυτό ήταν. Είμαστε έτοιμοι τώρα. Τα μακαρόνια έχουν βράσει. Το νεράκι που θα συμπαρασύρει η κουτάλα που θα ρίξω εδώ μέσα τώρα τα μακαρόνια, το χρειαζόμαστε γιατί αυτό είναι που θα δέσει τη μακαρονάδα. Αυτό το λίγο είναι το νερό από τα μακαρόνια, το οποίο έχει άμυλο μέσα και αυτό δένει τη μακαρονάδα. Την κάνει ζουμερή και ευχάριστη όταν την τρως. Τι κάνουμε? Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Και στην ουσία είμαστε έτοιμοι. Σβήνουμε τη φωτιά. Ρίχνουμε ακόμη ένα πάρα πολύ καλό ανακάτεμα. Και τώρα βάζουμε τα νοστιμιστικά. Δηλαδή, λίγο ξύσμα λεμόνι, το οποίο πάει πάρα πολύ στα μακαρόνια, παιδιά. Εμείς δεν το συνηθίζουμε στην Ελλάδα, αλλά άμα το δοκιμάσεις θα δεις ότι είναι υπέροχο. Με ωραίο λεμόνι από εδώ από το χωριό. Τα φρέσκα φθινοπορεινά λεμόνια, τα οποία έχουν υπέροχο άρωμα. Βασιλικό, όπως είπαμε, από τη γλάστρα μας. Μπόλικο βασιλικό. Φρέσκο τριμμένο πιπέρι. Μπόλικο κι αυτό. Και είμαστε έτοιμοι. Για δοκίμασε.
Πολύ εξαιρετικό, τέλειο. Αυτό είναι. Εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο από το Προμήρι, νότιο Πήλιο. Ναι. Και μακαρονάδα η οποία γίνεται με πρώτη ύλη το ελαιόλαδο μέσα σε 2 λεπτά.